Θα βγάλουμε βίντεο με τον Μίτσο και με τον Τεντεφάν. Γεια. Στείλε Μπρέινοτ. Γεια σε όλους. Γεια. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ έχει ένας μπαίνει με την κότα αυτό με τη τουαλέτα. Οκ, εγώ κάνω rebirth και... Ματέο! Σιγά αυτό που έκανα κλέψω, έχει σπρέσιο σινιόρα. Έχει τζιράφα τσελέστε, Όπα. blue dot. Σε τι σε μπήκαμε. Τι δεν έχει εδώ. Ένας... Έχει κάποιον που τον λένε Grandpa Xox. Το δικό μου ανοίγησε. Αυτό με η τουαλέτα είναι ανοιχτός. Όντως. Κλέψω. Κλειδώθηκε. Άμα δεν έχεις brain. Εγώ αγοράζω όπλα, αλλά δεν έχω λεφτά. My have this behold. Χωρίς πλάκα, ήμουν σε ένα σπίτι μέσα. Είχε λόγος τραλαλελίτος και λόγος τροκοδίλητος. Εγώ έχω μπει, έκλεψα και κάποιος απλά με βάρεσε. Και τον είχα κλέψει. Ένας έχει χρυσό ραγκουτίνα Κάτι νασί δεν έχει αυτό. και στρομπερέλι φλαμιντζέλι. Είμαι μαζί με μια άλλη και περιμένω να... Είναι ένας με τουαλέτα και ο τζίνγκιν του. Πού είναι. Ακριβώς Άλεξ, πού δίπλα, είσαι? ακριβώς δίπλα στο σπίτι του Μίτσου. Χτύπα αυτό να θέλει να με... Έχει λαβάκα. Σκότωσέ το να μου κλέψει ώρα κουτί. Ποιον? Αυτός. Α, Μπράβο. Και πώς προλαβαίνει αφού βγαίνει από το παιχνίδι είναι χάλος. Έχεις τραβάει βίντεο. Έχεις τραβάει βίντεο. Εγώ μένω δίπλα σε αυτόν. Άνετα του τα κλέβω. Δίπλα. το δικό μου είναι ανοιχτό. Εγώ θα σε αφήνω Παιδιά, είναι ένα. Πρέπει να έρθουμε σε αυτόν που είναι δίπλα στο σπίτι μου. Έχει και αυτός καλά. Οκ, εγώ δεν ήμουν τόση ώρα μαζί Και σας. σε μένα αυτό δεν Οκ, περιμένετε. Είμαστε κολόφαυδοι. έχεις εσπρέσο. Έχει καμιά ανοιχτή βάση. Έχει 2 λος κροκοντιλίτος. Τρεις έχει. Έχει καμιά ανοιχτή βάση. Όχι. Όχι ανοιχτή. ναι. Οκ, μπήκα. Έχω είναι rebirth, οπότε δεν με νοιάζει. My have this, behold. Ολομπερίνη, οκτωποσύνη. Δεν Σε 12 λεπτά θα γίνει το lava event. Λάβα. Να πάω σε αυτόν που Και τι θα μπει, και τι θα μπει. Μπορεί να μπει λαβάκα. Έσπεσε ένα σινιόρα. Για αυτούς. Μίτσο, έρχομαι να σε βοηθήσω να Κάτω έχει κλέψουμε. κάμεσα και πάνω κατάλαβες έχει τα καλά. Εγώ στα άχρηστα. Ελάτε δίπλα στο δικό μου, έχει και πάνω και κάτω καλά. Εγώ πάω εκεί που είναι τα άχρηστα, γιατί δεν θα το σκεφτεί να πάει στα άχρηστα. Και κάθε. Οκ, που είναι ο Άλεξ. Όχι. Πω άμα κλέψω λος κροκοντιλίτο και πετύχει αυτό στην κάμερα θα τσιβίζω. Σε βαράει ο άλλος. Σε σέρνει. Wow, τι μου είπες. Δεν έχουμε χρήστο. Του ρημέρου του Λιτσίλα. Να την πάρω. Όχι. Ναι, εγώ έχω κάνει rebirth, δεν έχω τίποτα. Θα την πάρω και να μου πάρει. Νόμιζα ότι θα έρθει να μου την κλέψει. 6, 5, 4. Περίμενε. Πήρα... Πόσο είναι η Όχι, κλειδώθηκε. Los crocodilitos. Παιδιά, κοιτάξτε το δικό μου. Έχω λος κροκοντιλίτο στα Πόσο χέρια μου. βγάζουνε? Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει, μη με βαρέσει ο άλλος. Άλεξ, εγώ που θα προστατεύω και τη δικιά μου βάση να κινείται. Προσέξτε τη δικιά μου. Πού είναι κάτω. Η δικιά μου είναι ανοιχτή. Bananita dolfinita. Πού είναι η δικιά σου. Είναι κάτω-κάτω. Εγώ το Μίτσο βλέπω. Όπα δεν είπα. Με βαράνε. Τι είναι τη δικιά σου βάση. Help me. Μαζί μας είναι αφού λες είναι 20% φρυμπούς. Μου κλέβουνε. Κάτω-κάτω. Πάνω είναι. Δεν είναι πάνω είναι η δικιά μου. Μαλάκα μου. Νάτι.
Μ' αρέσει που λέει κάτω-κάτω είναι και είναι πάνω-πάνω, μπρο. Αυτό είναι το κάτω-κάτω, πάνω-πάνω είναι εκεί που φεύγουνε. Εκεί που πάνε είναι. Εκεί που φεύγουν είναι κάτω-κάτω και εκεί που βγαίνουν είναι πάνω-πάνω. Ανάποδος. Α, sorry. Σωστός, όχι ανάποδος. Salamino penguino. Έτσι λίγο βγαίνει μύτη και δεν έχω λεφτά. Μήπως να μου μπαίνει. Σαν να κλέψει λες κροκοντιλίτος. Ναι ρε κι εγώ αλλά έχω καλά. Ρε φίλε, με βαράει. Μόλις κάνω την πίθα, αλλά καλό. Salamino penguino. Trippi troppi. Παιδιά, ποιος θέλει να του δώσει τα μπένετς μου για να μην φοβάμαι να μου το κλέψει. Εγώ θέλω. Άλεξ, έλα να πάρεις τα δικά μου. Ούτε καν, εγώ δεν δίνω δεν παίρνω κανενός. Θέλω να είμαι άδειος. Ωραία, τότε δεν. Έλα, σα παίρνω εγώ, Άλεξ, έρχομαι. Μπες είναι ανοιχτό το δικό μου. Να ξέρεις το δικό μου είναι ανοιχτό, εγώ κάθομαι έξω από τον Λος Κροκοντιλίτος. Γιάννη, μπορείς να πάρεις και τα δικά μου. Έλα, σα παίρνω. Οκ. 25 δεύτερα για τον Λος Κροκοντιλίτος. Και τους δύο πάρε. Οκ. Πιστικά πάνω. Βλέπω το ραγκουτίνι. 15 δεύτερα για τον Λος Κροκοντιλίτος. Έλα, ανέβα κι εσύ. Ναι, αλλά εγώ έχω τη σπίτι μου. Ναι. Δεν πειράζει, θα τα πάρω εγώ από τα σπίτια σας. όλα. Μίτσο, έλα εδώ και βάλε αυτόν άμα έρθει. Το live event σε 12 λεπτά είναι. Εσύ γιατί δεν αγοράζεις, δεν κατάλαβα. Με βαράνε, δεν με αφήνουν να Μπήκες. τα πάρω. Los crocodilitos. Εγώ Μίτσο, κοίτα μην μπει. θα κάνω τα κόρτα. Ναι. Το emergency να δεν Α! Το έκανα, φίλε. Άσα λέει το Γιάννη, έλα πάρε και Μίτσο, Γιάννη, σε βάρεσα. Ναι, με βάρισαν και μου κλείψαν κιόλας. Αλλά δεν είναι καλό. Οκ. Φίλε, θέλω να του κλέψω κάτι. Να σου πάρω το μπομπαρδίνο. Που το θέλω και για ριμπέ. Κουρμπαντίνο τον παίρνω. Bombardino crocodilo. Έχει εσύ βάλει κουρμπαντίνο κροκοντίλο. Εγώ σου παίρνω τον άλλον που έχεις. Τι ξαναπήρα εκείνο. Είναι ένα ρογκαρδίσιο, το θέλει για ριμπέ. Ballerina cappuccino. Τον κουρμπαντίνο. Ναι, τον θέλω. Αυτός που είναι δίπλα στο σπίτι του Μίτσου. Κάθομαι σε αυτόν. Τον ένα κράτα τον αλλά τον άλλον. Μίτσο, αυτός που έχει Λος Κροκοντιλίτος είναι ανάμεσα από τα δικά μου. Ποιος το πήρε. Ποιος το πήρε. Ποιο? Το ραγκουτίνι. What the fuck. Τι είναι αυτό που βλέπουμε ρε. Πώς βγήκε αυτός. Κοίτα, κοίτα στον Άλεξ. Νομίζω μπορεί και να πλήρωσε, να ξέρεις. Ποιο? Αυτός. Ποιο είναι το όνομά του? Μπαμπακούτου. Αυτός που έχει το Λος Κροκοντιλίτος. Ελάτε. Ένα πάμε όλοι για άλλος κροκοντιλίτος. Γιάννη, έλα πάρτε. Έρχομαι. Βγήκε ο Λος Κροκοντιλίτος. Είναι ένας που έχει τραλά. Μίτσο, αυτός που ήταν δίπλα στο σπίτι σου. Σε 80 δεύτερα ανοίγει. Θα σου πάρω και καβάλιο. Δεν θέλω το καβάλιο. Ξέρετε πως ανεβαίνουμε στο τρίτο όροφο. Πρέπει να μπεις μέσα. Μετά μέσα έχει μια σκάλα. Ναι, Και αυτή το η είδα. σκάλα για να ανεβείς πάνω έχει και άλλο τέτοιο. My heart is beyond. Πω ρε φίλε αυτή. Μου πάνε πολύ τα νεύρα. Είναι ένας... Πω ρε φίλε στην τελευταία στιγμή με βάρεσε. Μου τον κλέβουνε. Γιάννη, τον βαράω. Το μπομπαρδίνο. Άλεξ βάρε τον. Δεν θα βγαίνει. Μαλά. Ο Κίζο. Εσύ βαριέσαι να το βαρέσει. Τι θα βγαίνει με τον κυνήγαγα, πατάω. Μου πίνει κουζίνη. Θα δεις μετά στο βίντεο. Κουζίνη. Θα δεις στο βίντεο, θα τρελαθείς. Το βάραγα και όλος δεν πέθανε. Πήρα κουζίνη, τον αντικατέστησα. Και είναι και καλύτερα. Βρήκα ξανά αυτό να που έχει Λος Κροκοντιλίτος. Θέλω να πάρω τα μπρέιν. Τώρα δεν γίνεται, σε κλέψαμε. Ποιο? Το μπομπαρδίλο. Ναι, αλλά θα τον ξανακλέψουμε. Είναι νουμπάς ο άλλος. Εντάξει, τα brain rot μου που έχεις πάρει θέλω να πάρω. Μόνο ένα σου πήρε και μου το κλέψε. Γιάννη, πάμε το οραγκουτίνι. Το μπομπαρδίνο. Τον έναν. Πάρτε μου τον οραγκουτίνι, τον άμπαλο. Περίμενε να κλείσω τη βάση. Ή μάλλον εντάξει, έχει χρόνο. Ας πούμε. 700 και έχω. Έλα, έχουμε. Μπραταν, άμα κλέψω το Λος Κροκοντιλίτος. Μου το δίνεις και σου δίνω τι θες. Όχι. Σου δίνω τι θες, Αλέξη. Τι έχεις. Ό,τι θες, ό,τι θες. Μίτσα, η βάση σου. Ό,τι θες θα σου δώσω. Όχι. Δεν έχεις Ό,τι κάτι καλό. θες. Τι
Ο Λες Κροκοντιλίτος καταρχήν είναι πιο σαμπάλος και από τον τραλέλο που έχω. Δεν με νοιάζει. Είναι πιο σπάνιος όμως. Δεν είναι. Είναι secret ή Όχι, Αλέξη. guard? Όποιος βγάζει πιο πολλά λεφτά είναι πιο σπάνιος αυτό. Εσύ μου το πήρε Γιάννη. Ναι. Ο Λες Κροκοντιλίτος είναι secret ή guard? Θέλω κι εγώ Γιάννη να μου τα πάρεις. Παίρνει το Αλέξη τώρα.